με 2-2. Να μην ρίχνω εγώ και δεν ρίχνει εκεί πέρα. Θα ρίξεις τώρα, Νίκο, μετά από σένα. Νίκο, γιατί να μην ρίχνω εγώ από εκεί. Να αλλάξω, να τελειώσει το μισή. Ναι ρε, να πάει μετά από εδώ. Πρέπει να ρίξει 3 από εδώ, 3 από εκεί, 6. Ναι, να πάει ο δεύτερος να πάει εκεί πέρα. Ναι ρε παιδιά, να τελειώνουμε ανάποδα. Εσύ θα πας εκεί αγόρι και ο δεύτερος θα έρθει εδώ. Όχι. Δεν έχει ρίξει από εδώ ρε. Α, δεν έχει ρίξει από εδώ. Έτσι πάει ρε παιδιά, αυτοί δύο να αλλάζουν έτσι. Ποιος είναι δεύτερος? Κωστά. Έλα πάμε. Πήγε. Καλύτερα, τελειώνε 2-2 ρε πάπα. Αλλάξουν έτσι από εδώ και από εκεί. Δεν την έφερες. Κοίτα, έσκασε. Τέταρτο. Έτσι, τελειώνει. Ας φαστούμε και δύο. Τυχερές του θα κιάσανε με αυτές τα μέσα που πήγαν και το βούλωνε. Τυχερές του θα κιάσανε. Πού δηλαδή. Έχουμε χορτάσει πιλάλα λέμε σήμερα. Το έχω σχεδόν όλοι. Έχουμε χορτάσει πιλάλα λέμε. Όχι, καλή μας. Όχι συνεχόμενα. Έλα πίσω Νίκο, κλέβεις. Είπα ρε παιδιά. Είναι σπιμένο. Ένα έξω, 8-4. 13 έχεις. Όχι, καλή μας. Γύνα πίσω. Τελευταίο. Ναι. Εγώ στην ώρα δεν έχω έψιλο στην ώρα. Δόξα τω Θεώ. Ωραίος, πάμε πάλι. Ελάς, πρόεδρο. Έμα τα βλέπω, πρόεδρε. Είναι καλύτερα, όχι, είναι καλύτερα. Είναι καλύτερα είναι έτσι. Τι είναι ρε. Ναι. Μπράβο ρε πρόεδρε. Άντε από εκεί. Βάλουμε μέσα και κάτι κάνουμε. Κάτσε να σβήσει, Όχι ρε, ας βάλουμε.